Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που άκουγες ήταν η μουσική. Και ταυτόχρονα μια υπάλληλος, μια παιδαγωγός, περνούσε από κάθε δωμάτιο, χτυπούσε την πόρτα, την άνοιγε και έλεγε: κορίτσια, ήρθε η ώρα να ξυπνήσετε. Ελάτε, σας παρακαλώ, σηκωθείτε. Σηκωθείτε, είναι ώρα να ξυπνήσετε, να πάτε στο σχολείο. Έλεγε αυτό το πράγμα. Και σιγά σιγά σηκωνόμασταν. Μας είχαν δείξει ακριβώς πώς πρέπει να στρώνουμε το κρεβάτι, να κάνουμε γωνίες στην κουβέρτα στο τέλος. Δηλαδή έπρεπε να είναι τέλεια στρωμένο το κρεβάτι, νοικοκυρεμένο. Αν δεν το έχει στρώσει καλά, η υπάλληλος το ξέστρωνε και το ξαναέστρωνε πάλι μέχρι να μάθει να το στρώσει σωστά. Λοιπόν, και η κάθε μία έστρωνε το κρεβάτι της. Οι υπόλοιπες φεύγανε, έμενε πίσω ουσιαστικά αυτή που έπρεπε να σου σκουπίσει και να σφουγγαρίσει το δωμάτιο μέχρι τις 7.30 ώρα. Είχε το χρόνο, ας πούμε, μέχρι τις 7.30 να κάνει αυτή τη δουλειά. Στην αρχή δεν το στρώνα κι εγώ καλά, όταν μέχρι να μάθω να το στρώνα, γιατί έπρεπε να κάνουμε αυτή τη συγκεκριμένη γωνία στο τέλος, να γυρίσουμε την κουβέρτα και να τη γυρίσουμε πάλι σωστά. Δεν την έστρωνα σωστά και η υπάλληλος μου έλεγε ξαναφτιάξω το δείχνω, μου το έδειχνε, ξαναφτιάξω, μου το έδειξε, ας πούμε, στην αρχή πολλές φορές και μετά το έμαθα, το κατάλαβα και το έκανα σωστά. Είμαι πολύ περήφανη σε αυτή τη φωτογραφία, γιατί φοράω τη στολή της παρέλασης στην 28η Οκτωβρίου του 1986. Είναι η πρώτη χρονιά που πήγα στο οικοτροφείο και η πρώτη χρονιά που παρέλασα στη ζωή μου και μου άρεσε πάρα πολύ. Πρώτα απ' όλα μου άρεσε η στολή που φορούσα και μάλιστα είχα φροντίσει και αγόρασα τα παπούτσια μόνη μου και είναι καινούργια που τα φόρεσα πρώτη φορά. Είχα διαλέξει κάτι μπορντό σε χρώμα μπορντό και καφέ, ένα συνδυασμό. Επίσης τις κάλτσες τις είχα επιλέξει μόνη μου και μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτή είναι η πρώτη φωτογραφία που έβγαλα όταν πήγα στα Γιάννηνα στο οικοτροφείο. Το 1976, σε ηλικία 11 χρονών. Είναι η πρώτη μου και πολύ αγαπημένη φίλη Μαρία που με υποδέχτηκε όταν έφτασα στο οικοτροφείο και μου έκανε την ξανάγηση. Κοιμόμασταν μαζί στο ίδιο δωμάτιο, πηγαίναμε στην ίδια τάξη στο δημοτικό σχολείο και ό,τι κάναμε το κάναμε μαζί. Και μια μέρα αποφασίσαμε να βγάλουμε μια αναμνηστική φωτογραφία για να θυμόμαστε έτσι τη φιλία μας και πήγαμε μόνοι μας στο φωτογράφο και πληρώσαμε αυτή τη φωτογραφία με το χαρτζηλίκι μας. Και μάλιστα επιμέναμε και ζητήσαμε στο φωτογράφο να μας βγάλει πίσω από αυτή την καρδιά για να δείξουμε πόσο αγαπημένες ήμασταν. Και γελούσε ο φωτογράφος μαζί μας, αλλά μας την έβγαλε. Με την πολύ αγαπημένη μου φίλη Μαρία Βλονίτη, 1976. Η ιστορία ξεκίνησε από μια πρόταση που έκανε ο δάσκαλος στη μητέρα μου. Το συζήτησε μαζί μου, μου το πρότεινε. Με ρώτησε πώς θα μου φαινόταν αν θα έφευγα από το χωριό και θα πήγαινα στα Γιάννηνα να συνεχίσω τις σπουδές μου και το σχολείο μου. Και αυτό που με έκανε να το αποφασίσω χωρίς να το σκεφτώ είναι πως μου είπε ότι εγώ δεν θέλω να ζήσεις τη ζωή που κάνω εγώ, θέλω να έχεις μια καλύτερη ζωή. Και πράγματι, ξέροντας τις συνθήκες στις οποίες ζούσε η μητέρα μου, δεν θα ήθελα πραγματικά να συνεχίσω και να ζήσω τη ζωή της και της είπα αμέσως ότι ναι, θέλω να πάω και το αποφασίσαμε. Οπότε πήγα με τη μητέρα μου, η οποία με συνόδευσε μέχρι το οικοτροφείο. Η διαδρομή που κάναμε ήταν με το λεωφορείο, γιατί δεν υπήρχε άλλο μέσο εκείνη την εποχή να πάει κανείς. Η διαδρομή ήταν περίπου γύρω στη 1,5 ώρα με μεγάλη ταλαιπωρία, γιατί όλη η διαδρομή είχε στροφές. Οπότε η μητέρα μου, επειδή ήξερε ότι ζαλίζομαι, είχε πάρει μαζί της ένα λεμόνι και το είχε κόψει στη μέση και κάθε φορά που ένιωθα ότι ζαλίζομαι, γιατί καπνίζανε μέσα στο λεωφορείο, μου το έδινε να μυρίσω για να μην χρειαστεί ο οδηγός να σταματήσει
για, για να πάρω καθαρό αέρα. Και τελικά, εντάξει, είχε μια μικρή ταλαιπωρία αυτή η διαδρομή, αλλά τα καταφέραμε. Αυτή είναι η πρώτη εικόνα που αντίκρισα όταν πήγα πρώτη φορά στο οικοτροφείο το 1976 και μπήκα από την κεντρική είσοδο. Ήταν πράγματι εντυπωσιακή, γιατί είχε παντού πράσινο, λουλούδια, τα πεύκα αρκετά ψηλά και πυκνά. Δεξιά και αριστερά γκαζόν με ιτιές φυτεμένες στη μέση του χώρου του γκαζόν. Στο σημείο αυτό δεξιά υπήρχε ένα κυκλικό συντριβάνι που γύρω από το συντριβάνι ήταν φυτεμένες τουλίπες, πανσέδες, τριανταφυλλές, διάφορα χρώματα. Και ήταν όλα πραγματικά πολύ περιποιημένα. Από εδώ ανέβαινες επάνω στη κεντρική είσοδο και πίσω από τα πεύκα φαίνεται το κτίριο του οικοτροφείου που δεσπόζει επιβλητικό στη μέση του λόφου. Αυτή ήταν η πρώτη εικόνα, μου άρεσε πολύ. Μου άρεσαν πολύ τα λουλούδια και με εντυπωσίασε. Στη συνέχεια ανεβήκαμε τη μεγάλη σκάλα που οδηγούσε στο κτίριο που ήταν στη μέση του λόφου. Χτυπήσαμε το κουδούνι, μας υποδέχτηκε μια παιδαγωγός και μπήκαμε στο γραφείο του διευθυντή που ήταν αριστερά στην είσοδο υποδοχής. Μας υποδέχτηκε με μεγάλη χαρά. Μου εξήγησε ότι εκεί θα είναι, ότι θα είναι σαν στο σπίτι μου, ότι όλα θα είναι καλά, ότι θα έχω παρέα, πολλές κοπέλες σε αυτό το χώρο και ότι θα κάνω πολλές φίλες και θα περνάω καλά. Και εντάξει, εκεί αποχαιρέτησα τη μητέρα μου. Έφυγε, τη χαιρέτησα. Δεν έκλαψε μπροστά μου. Αλλά μου είπε ότι σε όλη τη διαδρομή στην επιστροφή στο χωριό έκλαιγε. Στη συνέχεια πήρα τα πράγματά μου και ήρθε μια παιδαγωγός με κάποια κοπέλα μαζί να με ξαναγγίσουν στο χώρο και να μου δείξουν πρώτα απ' όλα το δωμάτιό μου. Ανεβήκαμε τις σκάλες, υπήρχε μια μεγάλη σκάλα στο πρώτο όροφο που οδηγούσε στα υπνοδωμάτια. Πήγαμε στο δωμάτιο που ήταν το κρεβάτι μου, μου έδειξε το κρεβάτι μου, την τουλάπα για να βάλω τα πράγματά μου. Είχε ένα κομμωδίνο δίπλα και είχα στη διάθεσή μου από τις τουλάπες που ήταν στη μία πλευρά του δωματίου, ένα φύλλο τουλάπας για μένα. Κατεβήκαμε κάτω στο ισόγειο του κτηρίου που είχε χώρο για να βάλω τη βαλίτσα μου. Είχε επίσης διαφορετικό χώρο που βάζαμε τα παπούτσια μας. Και ένα δωμάτιο που ήταν τα σεντόνια, η μαξιλαροθήκη στα υλινοθήκη και ήταν υπεύθυνη μια κυρία εκεί, η οποία μου έδωσε τα σεντόνια μου, τις πετσέτες μου και μου έδειξε πώς να κεντήσω πάνω το νούμερο, γιατί κάθε μια κοπέλα είχε το δικό της νούμερο που έβαζε στα πράγματά της για να μην μπερδεύονται με τις άλλες στα σεντόνια και στις πετσέτες της. Και κέντησα κι εγώ το νούμερο 109 που ήταν το δικό μου με κόκκινη κλωστή στις μαξιλαροθήκες, στις πετσέτες, στα σεντόνια. Και ξανανεβήκαμε στο δωμάτιο για να στρώσω το κρεβάτι μου. Η πρώτη παιδαγωγός ήταν και αυτή που ήταν που ήρθα σε επαφή, ήταν και αυτή που ήταν πιο αυστηρή γενικά, πάντα ήταν σοβαρή και αυστηρή και όταν δεν ακούγαμε φώναζε κιόλας λίγο, τη λέγανε γλυκερία. Ήταν έτσι μια
συμπαθητική κοντούλα κυρία που πάντα χτένισε τα μαλλιά της στο κομμωτήριο, μελαχτινή, και δεν μας άφηνε έτσι περιθώρια για πολλές κουβέντες, για να μην τις πάρουμε τον αέρα. Και ήταν αυτή που την πρώτη μέρα ήρθε στην αίθουσα ψυχαγωγίας που έβλεπα τηλεόραση και με φώναξε να ανέβω στο κρεβάτι μου, γιατί είχε περάσει η ώρα, ήταν 9 η ώρα και τα παιδιά του δημοτικού έπρεπε να ανεβαίνουν αυτή την ώρα στα κρεβάτια τους. Και πράγματι ανέβηκα επάνω, μου έδειξε που θα πρέπει να πλύνω τα δόντια μου και τα πόδια μου, και στη συνέχεια με πήγε στο δωμάτιο. Υπήρχε φως έξω στο διάδρομο, αλλά όταν έκλεισε το φως, πραγματικά εκεί συνειδητοποίησα πόσο μόνη μου ήμουνα, και σε σχέση, και όταν είδα το ταβάνι πόσο ψηλά ήταν, όταν ξάπλωσα στο κρεβάτι που ήταν τόσο ψηλά για τα δεδομένα μου, έβαλα τα κλάματα και έκλαιγα μέχρι που με πήρε ο ύπνος. Εκεί συνειδητοποίησα τον αποχωρισμό μου από την οικογένειά μου.